Πάμε λίγο παρακάτω, κυρίες και κύριοι, να ανηφορήσουμε, να φτάσουμε στην Κυψέλη, στο θέατρο Εκάτη. Εκεί από τις 28 Νοεμβρίου ένα εξαιρετικό έργο ανεβαίνει. Είναι μαζί μας ο κύριος Βασίλης Σασιμάκης, ηθοποιός, πρωταγωνιστής του έργου Ασπράλογα. Καλησπέρα κύριε Σασιμάκη, ευχαριστούμε για την υπομονή σας. Καλησπέρα, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Είστε καλά? Είμαι μια χαρά. Άκουγα με ενδιαφέρον τον διευθυντή του Επιγραφικού Μουσείου. Ναι, ωραία δεν είναι η βόλτα αυτή? Ωραία είναι. Στο κέντρο, στα Εξάρχεια. Στα Εξάρχεια, ναι, πολύ σωστά. Κάτω από τα Εξάρχεια. Δηλαδή τα Εξάρχεια έχουν πάρα πολλές όψεις και αρκεί κανείς να τις ανακαλύψει. Το έργο έχει δύο ονόματα, σωστά? Δεν μπορώ να πω το δύσκολο. Τα Άσπρα Άλογα ή αλλιώς Ρόσμερσχόλμ, το Ήψεν. Είναι ένα έργο σκοτεινό, ενιγματικό, ιδεολογικό αρκετά, φιλοσοφικό, ψυχολογικό, κοινωνικό. Είναι πολύπλευρο και είναι αρκετά επίκαιρο σήμερα, γιατί τα Άσπρα Άλογα θα μπορούσαμε να πούμε ότι ως τίτλος αντιπροσωπεύουν τις τύψεις, τις ενοχές, τα πραγματοποιητά όνειρα που έχουμε, το βάρος της κοινωνίας που πιέζουν τα άτομα, τους ήρωες προκειμένου στο έργο, αλλά μπορούμε να το φέρουμε και στο σήμερα ότι η κοινωνία πιέζει τα μέλη της. Το παρελθόν επίσης μας καταδιώκει πολλές φορές. Δεν μπορούμε να ξεφύγουμε. Ναι. Δεν μπορούμε να ξεφύγουμε από το ιδεολογικό βάρος των προγόνων μας, από την κοινωνική μας θέση, το κύρος που πρέπει να το συνεχίσουμε, γιατί έτσι μας έχουν μάθει ότι πρέπει να είσαι, για παράδειγμα, ιερέας, δάσκαλος, γιατρός, γιατί μετράς την κοινωνία εάν συνεχίσεις αυτό το οικογενειακό κύκλο, έτσι. Ο Ρόσμερ λοιπόν, που είναι ο ήρωας, ο βασικός ήρωας του έργου, είναι ένας πάστορας, απόγονος μιας σημαντικής οικογένειας συντηρητικών, ο οποίος αποστατεί από την εκκλησία, τον βαραίνει ο θάνατος της συζύγου του και ταυτόχρονα ερωτεύεται μια άλλη κοπέλα, η οποία τον εμπνέει, τον βοηθάει να έχει νέες ιδέες, οπότε παλεύει με τη συνείδησή του, με το παρελθόν, αυτό που σας είπα πριν, ότι το παρελθόν καταδιώκει τους ήρωες. Γενικότερα ο Ήψεν ασχολείται πάρα πολύ με τον κοινωνικό ρεαλισμό, με τη σύγκρουση του παλιού και του νέου. Το συγκεκριμένο έργο έχει πάρα πολύ, εστιάζει και στην ιδεολογία, ότι είναι αρκετά πολιτικό. Δεν πρέπει φιλοσοφικά ή κοινωνικά να είμαστε κάτι απόλυτα. Πρέπει να ανοίξουμε τους ορίζοντες, θα πρέπει λίγο να το δούμε λίγο πιο σφαιρικά, ως μέλη που αντιπροσωπεύουμε μια κοινωνία και ως άτομα που έχουμε χρέος να πάμε αυτή την κοινωνία μπροστά. Οπότε αυτό συγκρούεται με το ότι αυτός είναι ένας ιερέας, έτσι, που φέρει το βάρος της θρησκείας. Η ιδεολογία με τη θρησκεία είναι κάτι που τον κάνουν να μην αντέχει άλλο όλη αυτή την κατάσταση. Γι' αυτό και αποστατεί από την εκκλησία και αποφασίζει να κάνει μια άλλη ζωή, η οποία όμως και αυτή με κάποιο τρόπο, η νέα ζωή, τον φτάνει σε κάποιο αδιέξοδο, όπως πολλές φορές όλους μας ματαιώνονται τα όνειρα και οι ελπίδες, οι φιλοδοξίες. Ναι. Έτσι. Αυτό περίπου είναι. Δεν θέλω να πω πολλά για να μην... Προφανώς, μας έχετε δώσει αρκετές. Γιατί νομίζω έχω πει πάρα πολλά. Ναι, νομίζω και εγώ. Η σκηνοθεσία... Η σκηνοθεσία είναι της κυρίας Βαλεντίνης Λουρμπά. Ναι. Το θέατρο Εκάτη βρίσκεται στην πλατεία Κυψέλης. Είναι ένα θέατρο με ταυτότητα, θα πω εγώ, που ανεβάζει κυρίως τέτοιους συγγραφείς. Ασχολείται πολύ με το ψυχολογικό θέατρο. Να πω και δύο λόγια για τους συναδέλφους μου, γιατί είναι λίγο Πάντα. Συμμετέχουν ο κύριος Γεωργίου, ο κύριος Χατζηγεωργίου,
η κυρία Χατζηδημητρίου και η κυρία Μαραγκουδάκη. Ξεκινάμε στις 28 Νοεμβρίου, όπως είπατε, κάθε Παρασκευή, Σαββατοκυριακή. Θα δώσουμε και στο σταθμό σας 2 προσκλήσεις για την πρεμιέρα. Έχουν σε 10 μέρες. Και την πρεμιέρα, 2 προσκλήσεις λοιπόν, ωραία. Ναι, και ελπίζω θα χαρώ πολύ να σας γνωρίσουμε και από κοντά. Δύσκολο γιατί τα βράδια εμείς έχουμε ραδιοφωνική παράσταση. Εσείς θεατρική. Το καταλαβαίνω. Κάποια στιγμή, μέχρι την Κυριακή το Βάιν. Θα παίζετε μια χαρά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, καλά βράδυ. Ο ηθοποιός ο κύριος Βασίλης Ασημάκης. Θέλετε πρόσκληση για την πρεμιέρα της παράστασης 28 Νοεμβρίου στο Θέατρο Εκάτη, Άσπρα Άλογα ή αλλιώς Ρόμερσχόλμ ή Άσπρα Άλογα, έργο του Ήψεν.